Στόχος μας είναι να προσπαθήσουμε με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο να παράξουμε πολιτική, σωστή πολιτική, γιατί στο τέλος της ημέρας για τον κόσμο που εργαζόμαστε και ο κόσμος υποφέρει. Η κρίση, η ακρίβεια, το χρήμα έχει χάσει την αγοραστική του δύναμη. Βιώσαμε διάφορα προβλήματα που τα βλέπουμε και ακόμα και τώρα φαίνεται ότι ξεκάθαρα ότι η δυνατότητα του κόσμου να ξοδεύει είναι πολύ χαμηλή, γιατί το κόστος ζωής έχει πάει πολύ ψηλά. Ενώ οι μισθοί έχουν μείνει σχετικά καθυλωμένοι σε σύγκριση με το κόστος διαβίωσης. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι ή το ενοίκιο είναι να πληρώσει τη δόση, ένα από τα δύο, οι περισσότεροι δεν μπορούν να έχουν ιδιοκτήτη κατοικία ανάμεσα, ειδικά τα νέα ζευγάρια. Από εκεί πέρα τα καύσιμα, το σούπερ μάρκετ, ο ηλεκτρισμός δεν φαίνεται να πέφτουν τα κάτω στις τιμές. Ας ένα που λέμε. Δηλαδή δεν βλέπω φως στην άκρη του τούνελ για να πούμε του κόσμου ότι είναι να κατεβεί το κόστος της ενέργειας ή το κόστος των καυσίμων ή ακόμα και η αγορά ή το ενοίκιο της στέγασης για να πεις ότι να πιέσεις κάποιες ανάσες να πάει παρακάτω. Εγώ δεν βλέπω το πράγμα να